Γεια σας. Πρόκειται να σας δείξω μία μοναδική, απλή, αλλά πολύ προσοδοφόρα διαδικασία που θα σας επιτρέψει να λάβετε μπόνους με τη μορφή ράβδων χρυσού αξίας περίπου 7.000 ευρώ. Καλώς ήρθατε στην mGoldex και στην επιχειρηματική ευκαιρία που στηρίζεται σε δύο πυλώνες. Ο πρώτος πυλώνας είναι η απλουστευμένη χρηματοοικονομική εκπαίδευση και ο δεύτερος πυλώνας μας είναι ο επενδυτικός χρυσός ο ίδιος. Η κρίση ήρθε και θα μείνει για λίγο καιρό από ό,τι φαίνεται, γι' αυτό είναι καιρός και στιγμή για αλλαγές. Η αλήθεια είναι ότι οι επιχειρήσεις κλείνουν, απολύουν χιλιάδες ανθρώπους, αλλά να μην ξεχνάμε ότι σε περίοδους κρίσης γίνεται μεταφορά πλούτου. Ανοίγονται νέες ευκαιρίες και νέες περιουσίες γεννιούνται. Έτσι λοιπόν, αυτή τη στιγμή πρέπει να την αδράξουμε. Πρέπει να αρπάξουμε την ευκαιρία που μας παρέχει η κρίση και ο στόχος είναι να ανοίξουμε νέες πηγές εσόδων. Έτσι λοιπόν το ερώτημα που προκύπτει είναι: θα φροντίσω να βρω μια καινούργια εργασία ή θα δημιουργήσω μια δική μου επιχείρηση? Αυτό που εμείς σας προτείνουμε απόψε και θα δείτε πολύ αναλυτικά στη συνέχεια είναι να δημιουργήσετε μαζί μας μια επιχείρηση που είναι συνδυασμένη με επένδυση βασισμένη στον επενδυτικό χρυσό. Προϊόν μας είναι ο ίδιος ο χρυσός. Ένα πολύτιμο μέταλλο που δεν θέλει ιδιαίτερη επεξήγηση. Όλοι γνωρίζουμε ότι ο χρυσός πάντοτε θεωρείται συνώνυμο του πλούτου και γι' αυτό όποιος είχε ένα κομμάτι χρυσού στα χέρια του, όπου και να βρισκότανε, θα μπορούσε να το ανταλλάξει με χρήματα. Ενδιαφέροντα στοιχεία σχετικά με το χρυσό είναι αυτά που βλέπετε εδώ. Η τιμή του χρυσού από το 2000 έως το 2013 έχει μία αύξηση της τάξης του 600% και αυτή η αυξητική τάση δεν θα μειωθεί. Δεν θα αντιστραφεί. Πολλοί γνωστοί αναλυτές όπως ο Μάικλ Μαλόνι έχει προβλέψει ότι τώρα που η τιμή του χρυσού το 2013 είναι 1650, ότι στο τέλος του 2015 θα έχει εκτιναχθεί στις $15.000 η ουγιά. Και αυτό δεν είναι πολύ δύσκολο να το πιστέψουμε, καθώς παρατηρούμε τη διεθνή οικονομική κατάσταση και πώς πηγαίνουν οι οικονομίες των διαφόρων μεγάλων κρατών. Δείτε ένα απλό παράδειγμα για να καταλάβουμε μαζί ότι ο χρυσός δεν χάνει την αξία του στο πέρασμα των δεκαετιών. Το 1906, για να αγοράσει κάποιος αυτό το μοντέλο Ford Tough, που για την εποχή του ήταν ένα πολυτελέστατο αυτοκίνητο που ελάχιστοι άνθρωποι μπορούσαν να το αποκτήσουν, θα έπρεπε να δαπανίσει $850 ή 42,5 ουγγιές χρυσού. Το 2010, για να αποκτήσει κάποιος αυτό το πολυτελέστατο Jeep της εταιρείας Ford, θα έπρεπε να δαπανίσει $52.500 ή και πάλι 42,5 ουγγιές χρυσού. Καταλαβαίνουμε λοιπόν ότι στο πέρασμα τόσων δεκαετιών, όποιος κατήχε 42,5 ουγγιές χρυσού θα μπορούσε να αποκτήσει ένα προϊόν που είχε παρόμοια αξία, ένα πολυτελέστατο αυτοκίνητο της κάθε εποχής, στο συγκεκριμένο μας παράδειγμα. Έτσι, ο χρυσός δεν έχει χάσει, ούτε πρόκειται να χάσει ποτέ την αξία του στο πέρασμα των ετών. Ποιοι είμαστε τώρα? Ποιοι είμαστε εμείς που θα σας μιλήσουμε απόψε? Η αρχική εταιρεία είναι η Gold and Silver Physical Metals. Εδρεύει στο Μόναχο της Γερμανίας και αποκλειστικό αντικείμενο εργασίας της είναι η χονδρική πώληση χρυσού, ασημιού, παλαδίου, πλατίνας, όλων των πολύτιμων μετάλλων. Λόγω αυτής της εμπειρίας της διαπίστωσε ότι υπάρχει ένα πολύ μεγάλο κενό στο κομμάτι της λιανικής πώλησης χρυσού. Γι' αυτό το λόγο πήγε και δημιούργησε μια καινούργια εταιρεία, την εταιρεία mGoldex, για την οποία θα μιλήσουμε απόψε. Ίδρυσε αυτή την εταιρεία στο Ντουμπάι, στα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα, και αποκλειστικός σκοπός αυτής της νέας εταιρείας, της mGoldex, είναι να κάνει αγοροπολισίες χρυσού με σκοπό την επένδυση μέσω ενός ιντερνετικού καταστήματος το οποίο έχει ιδρύσει. Και βέβαια η πρώτη σκέψη που έρχεται στο μυαλό όλων μας είναι γιατί μια γερμανική εταιρεία να πάει να δημιουργήσει την καινούργια της εταιρεία στα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα και ειδικά στο Ντουμπάι. Υπάρχουν δύο-τρεις λόγοι. Παρακολουθήστε μερικούς από αυτούς. Καταρχάς, το Ντουμπάι είναι ένα από τα μεγαλύτερα κέντρα διακίνησης χρυσού στον κόσμο. Όλος ο Ινδικός και η Μέση Ανατολή συγκεντρώνονται εκεί για την αγοροπολισία του χρυσού. Ένας δεύτερος λόγος είναι ότι το προϊόν το οποίο πουλάει σε αγοραστές μέσω του ιντερνετικού της καταστήματος η mGoldex είναι ένα προϊόν το οποίο παράγεται εκεί, στα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα. Ο χρυσός για επένδυση έχει αυτή τη μορφή που βλέπετε εδώ. Είναι μικρές πλάκες από 1 γραμμάριο έως 100 γραμμάρια με καθαρότητα 999,9%. Και ένας τρίτος και σπουδαιότερος λόγος που επιλέχθηκε το Ντουμπάι για να ιδρυθεί η νέα εταιρεία είναι ότι ο χρυσός που προέρχεται από το Ντουμπάι είναι αφορολόγητος σε ολόκληρο τον κόσμο. Έτσι λοιπόν, ενώ ίδρυσε την εταιρεία στο Ντουμπάι, έχει όμως ταυτόχρονα διοικητική έδρα στο Μόναχο της Γερμανίας. Έτσι λοιπόν, όλοι
η σχέση μας με την εταιρεία M-Goldex διέπεται από την ευρωπαϊκή νομοθεσία και συγκεκριμένα από την γερμανική νομοθεσία. Ο χρυσός, ο οποίος είναι αποθηκευμένος από την εταιρεία M-Goldex για να διακινηθεί στους αγοραστές σαν εμάς στην Ευρώπη, φυλάσσεται σε ένα τέτοιο πιστοποιημένο θησαυροφυλάκιο στο Μόναχο και το συγκεκριμένο που βλέπετε της εταιρείας Pro Aurum, εδώ φυλάσσονται πάνω από 160 τόνοι χρυσού. Ποιο είναι όμως το πρόβλημα? Το πρόβλημα είναι ότι ο καθημερινός άνθρωπος όπως εγώ και εσείς, όταν μας προτείνουν να δαπανίσουμε έστω ένα πολύ μικρό χρηματικό ποσό για να επενδύσουμε σε χρυσό, η πρώτη σκέψη μας είναι ότι αυτή η μορφή επένδυσης δεν είναι για μένα. Γιατί? Γιατί τα χρήματα που τα βγάζουμε όλο και με περισσότερη δυσκολία, τα χρησιμοποιούμε για να καλύψουμε τις βασικές μας ανάγκες. Δεν υπάρχει πλέον περίσσευμα χρημάτων για επιδιώξεις, απολαύσεις και πολύ περισσότερο για αποταμίευση στο χρυσό. Εδώ λοιπόν έρχεται η εταιρεία M-Goldex, η οποία έχει δημιουργήσει ένα πρόγραμμα bonus, ένα πρόγραμμα ανταμοιβών και μας δείχνει τη λύση και μας δείχνει ότι με ένα πολύ μικρό χρηματικό ποσό με το οποίο μπορούμε να ξεκινήσουμε την επένδυσή μας, σε σύντομο χρονικό διάστημα η ανταμοιβή που παίρνουμε από το πρόγραμμα είναι αξίας 7.000 ευρώ σε χρυσό. Πώς γίνεται αυτό? Θα το δούμε με λεπτομέρειες αμέσως κατόπιν. Έτσι λοιπόν για τη συμμετοχή μας στο πρόγραμμα bonus της εταιρείας M-Goldex υπάρχουν δύο οικονομικά πακέτα με τα οποία μπορούμε να ενταχθούμε. Είναι το βασικό πακέτο με προκαταβολή για αγορά χρυσού αξίας 540 ευρώ και είναι και το δυναμικό πακέτο που περιλαμβάνει προκαταβολή για αγορά χρυσού αξίας 150 ευρώ. Για να είμαστε ξεκάθαροι από την αρχή, εμείς ούτε θα σας προτείνουμε, ούτε οι ίδιοι για τον εαυτό μας έχουμε χρησιμοποιήσει το βασικό πακέτο που ξεκινάει με 540 ευρώ. Θα ασχοληθούμε και θα σας προτείνουμε μόνο το δυναμικό πακέτο που ξεκινάμε με 150 ευρώ να επενδύσουμε. Όμως αναφερόμαστε και στο βασικό πακέτο γιατί όλη η ανάλυση του συστήματος θα πρέπει υποχρεωτικά να την κάνουμε βασιζόμενοι στο βασικό μας πακέτο που περιλαμβάνει αγορά με το ποσό των 540 ευρώ. Έτσι τώρα το πρόγραμμα bonus τι λέει? Λέει ότι υπάρχουν δύο και μόνο δύο απλές απαιτήσεις. Ποιες είναι αυτές? Η πρώτη απέτηση είναι η προκαταβολή μας, η οποία γίνεται μία και μόνο μία φορά, να βγάλουμε χρήματα από την τσέπη μας και να ξεκινήσουμε με το δυναμικό πακέτο, όπως είπαμε προηγουμένως των 150 ευρώ. Και η δεύτερη απλή απέτηση είναι να συστήσουμε μόνον δύο άτομα και αυτό μία φορά στη ζωή μας, που αυτά τα δύο άτομα που θα συστήσουμε επίσης θα προαγοράσουν ράβδους χρυσού προς επένδυση ακριβώς όπως κάναμε και εμείς. Αυτό είναι ένα marketing συστάσεων που ονομάζεται 1/2, εγώ συν 2 συστάσεις μου. Στηρίζεται σε μαθηματικό αλγόριθμο του 2, ο οποίος δεν χρειάζεται να είμαστε μαθηματικοί για να τον καταλάβουμε. Βλέπετε εδώ στο παράδειγμά μας ότι 2 στην Δευτέρα είναι 4 αγοραστές. 2 στην 12η όμως είναι 4.096 αγοραστές. Και αν ανέβουμε μία μονάδα και πάμε στο 2 στην 13η, τότε διπλασιάζεται ο αριθμός των αγοραστών και γίνεται 8.192. Έτσι λοιπόν με αυτό το marketing των συστάσεων η εταιρεία πετυχαίνει μία μεγάλη ροή αγοραστών στο πρόγραμμα ανταμοιβών, στο πρόγραμμα bonus που έχει δημιουργήσει. Το επιχειρηματικό μοντέλο στηρίζεται σε έναν πίνακα παραγγελιών που έχει αυτή τη μορφή που βλέπετε εδώ. Έχει 4 επίπεδα, το πρώτο επίπεδο με 8 θέσεις, το δεύτερο επίπεδο με 4 θέσεις, το τρίτο με 2 και το τέταρτο επίπεδο με 1 θέση. Για να εξηγήσουμε πώς συμπληρώνεται αυτός ο πίνακας παραγγελιών θα ξεκινήσουμε αναγκαστικά από το βασικό πακέτο των 540 ευρώ, παρόλο που δεν θα το χρησιμοποιήσουμε. Έτσι λοιπόν όταν εγώ αποφασίζω αύριο το πρωί να καταθέσω στην τράπεζα το ποσό των 540 ευρώ και να ξεκινήσω με το βασικό πακέτο, ανοίγεται μπροστά μου ένας τέτοιος πίνακας παραγγελιών που στο πρώτο του επίπεδο έχει 8 θέσεις κενές. Παρατηρήστε όμως ότι στα επόμενα επίπεδα οι θέσεις είναι ήδη κατηλημμένες από αγοραστές που έχουν υπάρξει πριν από εμένα. Έτσι ποτέ μα ποτέ δεν ξεκινάω από το 0. Πώς συμπληρώνονται όμως οι 8 θέσεις του πρώτου επίπεδου? Με αυτόν τον τρόπο. Όλοι γνωρίζουμε από την αρχή ότι για να απολαύσουμε την ανταμοιβή των 7.000 ευρώ σε χρυσό θα πρέπει να φέρουμε 2 συστάσεις. Ο Κώστας λοιπόν συστήνει τον Αντώνη και συστήνει και εσάς επίσης. Η Κατερίνα συστήνει τη Γιάννα.
αλλά επειδή καθυστερεί να φέρει το δεύτερο άτομό της, τη δεύτερη σύστασή της, ο Μιχάλης βοηθάει την Κατερίνα φέροντας εκείνος ένα άτομο για λογαριασμό της. Ακόμα και η Ευτυχία που είναι στο τελευταίο επίπεδο έτοιμη να πάει να πληρωθεί, και εκείνη βοηθάει τη Μαρία και φέρνει ένα άτομο για λογαριασμό της Μαρίας. Με αυτόν τον τρόπο σύντομα γεμίζουν οι 8 θέσεις του πρώτου επίπεδου, και μόλις γεμίσουν οι 8 θέσεις, τότε ο πίνακας σπάζει στη μέση και δημιουργούνται 2 νέοι πίνακες. Με τον πίνακα δεξιά μας δεν θα ασχοληθούμε επειδή δεν περιλαμβανόμαστε, αλλά αν επικεντρωθούμε στον αριστερά πίνακα που δημιουργήθηκε, βλέπουμε ότι εμείς από το πρώτο επίπεδο που ήμασταν προηγουμένως έχουμε κατέβει τώρα στο δεύτερο επίπεδο. Και το περιμέναμε αυτό, γιατί τώρα έχουν δημιουργηθεί ακριβώς από πάνω μας στο πρώτο επίπεδο 8 κενές θέσεις, που είναι οι θέσεις που καλούμαστε ο Αντώνης, εσείς, η Γιάννα, ο Νίκος, να φέρετε τις συστάσεις σας. Γιατί φέροντας τις συστάσεις σας θα μπορέσετε να απολαύσετε την ανταμοιβή. Έτσι λοιπόν ο Αντώνης φέρνει τις 2 συστάσεις του, εσείς τις δικές σας και οι υπόλοιποι επίσης τις δικές τους. Όποιος δυσκολευτεί, οι υπόλοιποι στον πίνακα, ο Κώστας, η Κατερίνα, ο Μιχάλης, βοηθούν με ένα άτομο που θα φέρουν για λογαριασμό σας. Όταν συμβεί και αυτό, ο πίνακας σπάζει και πάλι στη μέση και εμείς έχουμε, ή εσείς μάλλον, έχετε κατέβει στο τρίτο επίπεδο. Και την επόμενη φορά που θα έρθουν οι συστάσεις των συστάσεών μας να καλύψουν τις 8 θέσεις στο πρώτο επίπεδο, εσείς θα κατέβετε στο επόμενο επίπεδο και την επόμενη φορά θα φύγετε από τον πίνακα να πάτε να εισπράξετε τα πρώτα 3.500 ευρώ σε χρυσό, που είναι ακριβώς το μισό από τα 7.000 που υπόσχεται η εταιρεία. Από αυτά τα 3.500 ευρώ σε χρυσό, η εταιρεία θα παρακρατήσει το 7% που είναι η προμήθειά της και εσείς θα έχετε στα χέρια σας 3.255 ευρώ σε χρυσό. Αυτός ο χρυσός είναι δική σας ιδιοκτησία και τον κάνετε ό,τι θέλετε. Εκείνη τη στιγμή έχετε ολοκληρώσει τον πρώτο από τους 2 κύριους πίνακες που περιλαμβάνετε. Έχετε ξεκινήσει εδώ και έχετε φτάσει στο τελευταίο επίπεδο, στο τέταρτο, και έχετε εισπράξει 3.500 ευρώ σε χρυσό μείον το 7%, 3.255 ευρώ σε χρυσό. Τότε η εταιρεία σας περνάει σε έναν δεύτερο πίνακα χωρίς να κάνετε τίποτα. Ούτε χρήματα να βάλετε, ούτε άλλα άτομα να συστήσετε. Και ο δεύτερος πίνακας λειτουργεί με τον ίδιο τρόπο που λειτουργούσε ο πρώτος, και όταν επίσης από αυτόν τον δεύτερο πίνακα φτάσετε στο τέταρτο τελευταίο επίπεδο, τότε εισπράτετε το δεύτερο ποσό των 3.500 ευρώ σε χρυσό. Έτσι λοιπόν συγκεντρωτικά, συνολικά, από τους 2 κύριους πίνακες έχετε εισπράξει 3.500 από τον πρώτο, 3.500 από τον δεύτερο, 7.000 ευρώ σε χρυσό, που είναι δικό σας, μείον το 7% που είναι η προμήθεια της εταιρείας, οπότε καθαρά στα χέρια σας παίρνετε 6.510 ευρώ σε χρυσό. Αυτός ο χρυσός είναι δικό σας. Είστε ιδιοκτήτες του με νόμιμα έγγραφα και μπορείτε να τον κάνετε ό,τι θέλετε. Έτσι, μία σύντομη περίληψη για το πώς έχουμε δημιουργήσει ένα συνεχιζόμενο και επαναλαμβανόμενο εισόδημα. Ξεκινήσαμε με μία προκαταβολή των 540 ευρώ. Ο πρώτος πίνακας μας απέδωσε 3.500, ο δεύτερος πίνακας μας απέδωσε επίσης 3.500 και έτσι έχουμε ολοκληρώσει τον πρώτο κύκλο που κερδίσαμε 7.000 ευρώ σε χρυσό, όπως ακριβώς είχε υποσχεθεί η εταιρεία. Έχουμε όμως την δυνατότητα σε αυτό το σημείο ή να αποχωρήσουμε και να λήξει η συνεργασία μας, ή να συνεχίσουμε σε έναν δεύτερο κύκλο και να ξανακερδίσουμε για δεύτερη φορά το ποσό των 7.000 ευρώ σε χρυσό, ακριβώς με τον ίδιο τρόπο που τα κερδίσαμε και την πρώτη φορά. Ξεκινώντας δηλαδή με μία προκαταβολή των 540 ευρώ, που αυτή τη φορά δεν την βάζουμε από τα χρήματα που έχουμε στην τσέπη μας, αλλά η εταιρεία αφαιρεί από τα τελευταία κέρδη μας του δεύτερου πίνακα, και έτσι με 540 ευρώ ξανά στον κοινό κουμπαρά ξεκινάμε έναν τρίτο πίνακα, που μαζί με τον τέταρτο που θα ακολουθήσει θα μας αποδώσουν ξανά για δεύτερη φορά το ποσό των 7.000 ευρώ σε χρυσό, όπως το αναλύσαμε προηγουμένως. Όλα ακούγονται πολύ καλά, αλλά δεν νομίζω ότι θα μπορέσω να βρω τα 540. Και εδώ ερχόμαστε σε αυτό που διευκρινίσαμε από την αρχή, ότι δεν θα σας προτείνουμε να ξεκινήσετε με το βασικό πακέτο των 540 ευρώ. Σε αυτή την περίπτωση έχουμε στη διάθεσή μας να δουλέψουμε το δυναμικό πακέτο, που εδώ ξεκινάμε μόνον με το ποσό των 150 ευρώ για να κερδίσουμε και πάλι το ποσό των 7.000 ευρώ σε χρυσό. Πώς γίνεται αυτό?
Εδώ, στο δυναμικό πακέτο, δεν περιλαμβάνονται μόνο οι δύο κύριοι πίνακες που περιγράψαμε νωρίτερα. Εδώ έχει συμπεριληφθεί και ένας τρίτος πίνακας, ένας προκαταρκτικός πίνακας, από τον οποίο ξεκινάμε και που σκοπός του είναι να μας βοηθήσει να μπούμε στους κύριους πίνακες και να κερδίσουμε τα 7.000 ευρώ. Πώς λειτουργεί? Έχει την ίδια μορφή με τους πίνακες που περιγράψαμε νωρίτερα, τους κύριους πίνακες, απλώς εδώ εμείς ξεκινάμε από το πρώτο επίπεδο, όχι με 540 ευρώ, αλλά με 150 ευρώ. Μόλις κατέβουμε στο δεύτερο επίπεδο, φέρνουμε τις δύο συστάσεις μας, οι οποίες δύο συστάσεις μας επίσης θα εισέλθουν στον προκαταρκτικό πίνακα με 150 ευρώ δική του συμμετοχή, και όταν φτάσουμε στο τέταρτο επίπεδο, στο τελευταίο, τότε αυτός ο προκαταρκτικός πίνακας μας αποδίδει 1.040 ευρώ. Η εταιρεία παρακρατάει το 7% που είναι η προμήθειά της και από το υπόλοιπο των 967 ευρώ μας παρακρατάει, επειδή το έχουμε συμφωνήσει από την αρχή, τα 540 ευρώ με τα οποία αγοράζει για λογαριασμό μας το εισιτήριό μας για να μπούμε στον κύριο πίνακα, τους δύο κύριους πίνακες, και να κερδίσουμε τα 7.000 ευρώ. Το εισιτήριο που δεν το είχαμε από την αρχή να το αγοράσουμε μόνοι μας. Και βέβαια, κάνοντας μια απλή πράξη αφαίρεσης, βλέπετε ότι περισσεύουν και 427 ευρώ από την απόδοση των 1.040, που αυτά τα παίρνουμε στο χέρι μας σε μορφή χρυσού, ο οποίος είναι δικός μας, στην ιδιοκτησία μας. Έτσι λοιπόν, ο προκαταρκτικός πίνακας, στον οποίο εισήλθαμε με 150 ευρώ, μας έχει αποδώσει μια μικρή απόδοση 427 ευρώ, μας έχει δώσει 540 ευρώ που είναι το εισιτήριό μας για να λειτουργήσει ο κύριος πίνακας. Στο τέλος του κυρίου πίνακα εισπράττουμε 3.500. Στο τέλος του δεύτερου πίνακα εισπράττουμε δεύτερη φορά 3.500 και έτσι έχουμε ολοκληρώσει τον κύκλο των 7.000 ευρώ σε χρυσό, που μετά την προμήθεια της εταιρείας, και αν εμείς θελήσουμε το χρυσό να τον πουλήσουμε πίσω στην εταιρεία, τελικά θα έχουμε εισπράξει 6.000 ευρώ σε μετρητά χρήματα, σε ευρώ, όχι σε χρυσό πλέον. Και ο χρόνος για να όλη αυτή τη διαδικασία, ξεκινώντας από τον προκαταρκτικό πίνακα μέχρι να τελειώσουμε και τον δεύτερο κύριο πίνακα, ο μέσος χρόνος μας είναι 3 μήνες. Το διευκρινίζουμε αυτό γιατί από την αρχή μπορεί να σας φαίνεται όλο αυτό το σύστημα που σας περιγράψαμε λίγο πολύπλοκο. Μπορεί να δείχνει έτσι, αλλά ο χρόνος ο οποίος απαιτείται είναι μόνον 3 μήνες. Από εκεί και μετά έχουμε δημιουργήσει ένα συνεχόμενο και επαναλαμβανόμενο εισόδημα. Και γιατί το λέμε αυτό? Γιατί έχουμε δικαίωμα, αφού ολοκληρώσαμε τους δύο κύριους πίνακες και έχουμε εισπράξει τα 6.510 ευρώ σε χρυσό, ή αν πουλήσουμε το χρυσό πίσω στην εταιρεία 6.000 ευρώ σε μετρητά, έχουμε το δικαίωμα να ξεκινήσουμε έναν τρίτο πίνακα και να πάμε να ξανακερδίσουμε τα ίδια χρήματα για δεύτερη φορά. Σε αυτή την περίπτωση η εταιρεία αφαιρεί από τα τελευταία μας κέρδη 540 ευρώ και πάει και μας τα προσθέτει σε έναν τρίτο πίνακα, που ξεκινάμε έναν καινούριο κύκλο με έναν τρίτο και με ένα τέταρτο πίνακα για να ξανακερδίσουμε για δεύτερη φορά το ίδιο ποσό χρημάτων. Και μετά μπορούμε με την ίδια τεχνική να ακολουθήσει ένας τέταρτος και ένας πέμπτος πίνακας, ένας έκτος και ένας έβδομος πίνακας και ούτω καθεξής, και έτσι να έχουμε ένα συνεχόμενο και επαναλαμβανόμενο εισόδημα. Υπάρχει ρίσκο? Πού είναι τα ψηλά γράμματα που δεν μπορούμε να τα δούμε αυτή τη στιγμή, ίσως σκέφτεστε? Ελάτε να δούμε μαζί ποιο είναι το χειρότερο σενάριο. Το χειρότερο σενάριο είναι να βάλουμε τα 150 ευρώ την προκαταβολή μας, αλλά να μην μπορέσουμε να συστήσουμε 2 άτομα. Τότε δυστυχώς δεν έχουμε δικαίωμα να εισπράξουμε τα 6.510 ευρώ σε χρυσό ή 6.000 ευρώ σε μετρητό χρήμα. Όμως και πάλι στην περίπτωση αυτού του χειρότερου σεναρίου δεν χάνουμε τα χρήματά μας. Τα 500 ευρώ τα οποία είχαν τοποθετηθεί από τον προκαταρκτικό πίνακα στους δύο κύριους πίνακες, επειδή ήταν δικά μας κέρδη, δικά μας χρήματα, η εταιρεία μας τα αποδίδει πίσω σε μορφή χρυσού. Έτσι λοιπόν ούτε στην περίπτωση αυτού του χειρότερου σεναρίου δεν χάνουμε τα χρήματά μας. Και κάτι ακόμα, αν έχουμε βάλει την προκαταβολή μας είτε των 540 είτε των 150 και μετά από μερικές μέρες μετανιώσουμε, με μία απλή δήλωση στην εταιρεία, η εταιρεία στις επόμενες 14 ημέρες από την ημερομηνία καταβολής
της προκαταβολής μας επιστρέφει ολόκληρο το ποσό πίσω στα χέρια μας. Ολόκληρο το ποσό των 540 ή ολόκληρο το ποσό των 150 ευρώ στα χέρια μας. Έτσι, και από αυτή την άποψη επίσης η απόφασή μας δεν περιλαμβάνει ρίσκο. Βρήκαμε λοιπόν δύο αγοραστές. Αποκτάμε χρυσό αξίας 6.510 ευρώ. Δεν βρήκαμε δύο αγοραστές. Αποκτάμε χρυσό αξίας 500 ευρώ. Σε όλες τις περιπτώσεις δεν έχουμε να ρισκάρουμε. Δεν έχουμε να χάσουμε τα χρήματά μας παρά μόνο να κερδίσουμε. Από εκεί και μετά το εισόδημά μας τρέχει στον αυτόματο πιλότο. Δεν ξαναβάζουμε χρήματα από την τσέπη μας και δεν χρειάζεται να ξανασυστήσουμε άλλα άτομα εκτός από τα αρχικά δύο που συστήσαμε. Τρέχει πραγματικά το εισόδημά μας στον αυτόματο πιλότο χωρίς εμείς να κάνουμε πλέον τίποτα. Αυτή είναι η επιχειρηματική πρόταση που θέλαμε να σας συστήσουμε απόψε. Ευχαριστούμε για το χρόνο που δαπανίσατε μαζί μας. Σκεφτείτε τη δυνατότητα και αποφασίστε για να δημιουργήσετε μαζί μας αυτό το εισόδημά σας που θα τρέχει στον αυτόματο πιλότο. Ευχαριστούμε πολύ.